Βήμα πίσω δεν κάνουν οι δικαστές όλης της χώρας, προειδοποιώντας με κλιμάκωση των κινητοποιήσεών τους σε περίπτωση που η κυβέρνηση επιμείνει σε νέες περικοπές στους μισθούς τους, οι οποίες μισοσταθμικά θα φτάσουν ακόμη και το 23%. Κατά τη διάρκεια της δεύτερης πανδικαστικής συγκέντρωσης που πραγματοποίησαν σήμερα στο εφετείο, προανήγγειλαν ότι δεν θα μείνουν με σταυρωμένα τα χέρια, αλλά θα καταθέσουν αγωγές. Η Τίβενος είναι το σύμβολο του λειτουργήματός μας και το λειτουργήμά μας υπηρετεί τη δικαιοσύνη, η οποία είναι ιδανικό και θεσμός. Εάν η κυβέρνηση επιμένει να θέλει να ισοπεδώσει τα σύμβολα και τους θεσμούς, μπορεί να θεωρείται κυβέρνηση ευνομούμενης ευρωπαϊκής χώρας. Οι πρόεδροι των ενώσεων χαιρέτησαν την πρώτη μέρα των κινητοποιήσεων, με τους δικαστές και τους εισαγγελείς να δικάζουν μόνο για μια ώρα και στη συνέχεια να κατεβαίνουν από τις έδρες. Στα διοικητικά δικαστήρια θα αναβάλλονται οι δίκες μέχρι το τέλος του μήνα, ενώ οι δικαστές του Ελεγκτικού Συνεδρίου θα δικάζουν από τις 9 στις 10.30 μέχρι και τις 6 Οκτωβρίου. Η σύγκριση των μισθών των δικαστών μπορεί να γίνει μόνο με τις αποζημιώσεις των βουλευτών. Αυτή είναι η συνταγματική ισοτιμία, αυτή είναι η ισονομία και η ισοτιμία και η ισοκυρία, όπως λέμε, των διών εξουσιών. Δυστυχώς για τα οικονομικά επιτελεία αποτελούμε αριθμούς και υποδιαιρέσεις αυτών και όχι ανθρώπινες οντότητες. Τη συμπαράστασή τους στους δικαστές εξέφρασαν εκπρόσωποι των ανεξάρτητων Ελλήνων που παραβρέθηκαν στη συγκέντρωση, ενώ αίσθηση προκάλεσε η τοποθέτηση του βουλευτή επικρατείας του ΣΥΡΙΖΑ, Μανώλη Γλέζου, ο οποίος ζήτησε να καταργηθεί το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Σε τροχιά κινητοποιήσεων και έντονης διαμαρτυρίας είναι και οι ένστολοι, οι οποίοι συγκεντρώθηκαν έξω από την αστυνομική διεύθυνση της Θεσσαλονίκης, κρατώντας πανό και μαύρες σημαίες. Δεν υπάρχει τσίπα! Δεν αντέχουμε νέες περικοπές. Έχουμε περιέλθει σε πολύ άσχημη κατάσταση. Δεν μπορούμε να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Σε αναβρασμό βρίσκονται όμως και οι εργαζόμενοι στις συγκοινωνίες, οι οποίοι προανήγγειλαν απεργία την 5η 20 του μήνα, ενώ την Παρασκευή 21 λουκέτο βάζουν οι εφορίες σε όλη τη χώρα, με τους εφοριακούς να διαμαρτύρονται για τις νέες μειώσεις στους μισθούς τους. Τέλος, η ΟΛΜΕ έχει προτείνει απεργία των εκπαιδευτικών την ημέρα της ψήφισης των μέτρων, εκτός από την συμμετοχή δασκάλων και καθηγητών στην απεργία της ΓΕΣΕ και της ΑΔΕΔΗ στις 26 του μήνα. Ενώ οι πανεπιστημιακοί εξήγηλαν συλλαλητήριο την ερχόμενη Τρίτη.